Καταρχήν και εγώ με τη σειρά μου να ευχαριστήσω τους συντρόφους από την Τοπική Επιτροπή της Λαϊκής Ενότητας στην Αγία Παρασκευή που μου δίνουν την ευκαιρία να είμαι σήμερα εδώ. Να ευχαριστήσω επίσης και όλους εσάς που ανταποκρίνεστε στο κάλεσμά μας και για μας είναι πάρα πολύ σημαντικό να βλέπουμε τη στήριξη του κόσμου στις ζωντανές διεργασίες και στις ζωντανές συζητήσεις που θέλουμε να κάνουμε μέσα στο πλαίσιο αυτής της πολύ σύντομης προεκλογικής περίοδου. Θέλω να ξεκινήσω ως εξής. Υπάρχει όλες αυτές τις τελευταίες μέρες μία δημόσια συζήτηση που διεξάγεται με έναν τρόπο που είναι συγκεκριμένος στα τηλεοπτικά πάνελ, στα καθεστωτικά μέσα της εφημερίδας και ούτω καθεξής και αναδεικνύει ένα σχετισμό που είναι αρκετά καταθλιπτικός. Βλέπουμε 5 κόμματα μνημονιακά, τα οποία επί της ουσίας διεξάγουν μια συζήτηση σε σχέση με το ποιος μπορεί να είναι ο καλύτερος διαχειριστής του μνημονίου, σε σχέση με το ποιος μπορεί να βρει τα καλύτερα ισοδύναμα μέτρα, λες και υπάρχει καμία δυνατότητα να βρεθούν φιλολαϊκά ισοδύναμα μέτρα ή να ασκηθούν φιλολαϊκές πολιτικές μέσα στο πλαίσιο του μνημονίου. Βλέπουμε αυτά τα κόμματα να αντιπαρατίθενται και να διαγωνίζονται για το ποια μπορεί να είναι η καλύτερη σύνθεση μιας κυβέρνησης συνεργασίας που θα προκύψει μετά τις 20 Φλεβάρι, η οποία θα διαχειριστεί με τον βέλτιστο κατά αυτούς τρόπο του τρίτου μνημονίου. Και προφανώς σε αυτή τη διαδικασία και σε αυτόν τον τρόπο οργάνωσης της συζήτησης συνεπικουρούνται πλήρως από τα μίντια και μια σειρά μηχανισμών. Τα κόμματα αυτά, τα οποία δημοσκοπικά εμφανίζονται να αναλαμβάνουν περίπου το 80% της προτίμησης του εκλογικού σώματος, πρέπει να θυμόμαστε, κατά την άποψή μου, ότι έχουν ένα πολύ μεγάλο συνεκτικό στοιχείο. Έχουν κοινό πρόγραμμα, το τρίτο μνημόνιο και την πάση θυσία παραμονή στην ΟΝΕ και στο ευρώ, και αυτό είναι και το πεδίο πάνω στο οποίο συμφώνησαν ψηφίζοντας το τρίτο μνημόνιο στη Βουλή, και αυτό είναι και το πεδίο πάνω στο οποίο θα συμφωνήσουν και θα συγκροτήσουν τη συγκυβέρνηση τις επόμενες μέρες, που για άλλη μια φορά θα εφαρμόσει πολιτικές που θα εκθεμελιώσουν τα δικαιώματα του λαού. Νομίζω ότι με αυτές τις εκλογές επιχειρείται να ολοκληρωθεί με έναν τρόπο, από τη μία πλευρά, ο μεγάλος βιασμός της Λαϊκής Βούλησης, όπως εκφράστηκε καθαρά στις 5 Ιουλίου, ο μεγάλος βιασμός που συντελέστηκε με τη μετατροπή του όχι σε ναι, και δεν νομίζω ότι πιστεύει κανείς ότι με το όχι στο δημοψήφισμα ο λαός ψήφισε ότι δεν θέλει τη συμφωνία της Τρόικα, αλλά θέλει ένα ακόμα χειρότερο τρίτο μνημόνιο, ούτε ότι διεκδίκησε ο λαός με το όχι του καλύτερα ισοδύναμα μέτρα. Νομίζω ότι είναι προφανές ότι ο λαός με το εκοφαντικό όχι του δημοψηφίσματος, αυτό το οποίο διεκδίκησε ήταν μια άλλη πολιτική, χωρίς λιτότητα, χωρίς μνημόνια, ακόμη και αν αυτό σήμαινε ρήξεις. Όμως, επειδή ακριβώς αυτό ήταν το περιεχόμενο του όχι, γι' αυτό θέλω να μας κάνουν να το ξεχάσουμε και γι' αυτό με αυτές τις εκλογές επιχειρούν να κλείσουν ένα πολιτικό κύκλο. Επιχειρούν να αναιρέσουν όλες τις ρήξεις που έγιναν την πενταετία των μνημονίων, επιχειρούν να αναιρέσουν όλες τις αριστερές και προοδευτικές μετατοπίσεις οι οποίες επισυνέβησαν στην ελληνική κοινωνία την τελευταία πενταετία. Και προσέξτε, το κλείσιμο αυτού του κύκλου δεν θα είναι επιστροφή στην ίδια αφετηρία με αυτή που είχαμε πριν 5 χρόνια. Γιατί στα 5 χρόνια που μεσολάβησαν, οι συσχετισμοί άλλαξαν. Επιβλήθηκαν συγκεκριμένες πολιτικές με οικονομικά αποτελέσματα, με κοινωνικά αποτελέσματα. Άρα το σημείο που θα κλείσει αυτός ο κύκλος, που επιχειρούν να κλείσει αυτός ο κύκλος, θα είναι σίγουρα χειρότερο από αυτό στο οποίο βρισκόμασταν το 2010, όταν μπήκαμε στο μηχανισμό στήριξης και ξεκίνησε να εφαρμόζεται το πρώτο μνημόνιο. Νομίζω ακόμα ότι το δημοψήφισμα έδειξε καθαρά ένα πράγμα. Ότι στην Ελλάδα των μνημονίων υπάρχουν δύο κόσμοι που είναι διαφορετικοί, έχουν εντελώς διαφορετικά συμφέροντα, εκφράζονται με εντελώς διαφορετικό τρόπο. Ο ένας κόσμος είναι αυτός που συνηθίζουμε να τον βλέπουμε στους μηχανισμούς και τα κανάλια, είναι ο κόσμος του ναι, είναι ο κόσμος των τραπεζιτών, των εφοπλιστών, των βιομηχάνων, είναι ο κόσμος που μαζί με αυτόν συντάσσονται και τον υποστηρίζουν όλοι οι υπεριαλιστικοί μηχανισμοί, η ΟΝΕ και η Ευρωπαϊκή Ένωση, και που συντάσσεται χωρίς καμία αρρωγμή γύρω από τις πολιτικές του μνημονίου και γύρω από τις πολιτικές της πάσης θυσία παραμονής στην ΟΝΕ. Και ο λόγος είναι απλός, γιατί μέσα από αυτή τη στρατηγική σώρευσαν τεράστιο πλούτο όλα τα προηγούμενα χρόνια, όλα αυτά τα στρώματα. Και ο οποίος αυτός κόσμος συνασπίστηκε και έδωσε με έναν τρόπο λυσαλαίο τη μάχη για το ναι. Από την άλλη πλευρά όμως φάνηκε ότι στην Ελλάδα των μνημονίων υπάρχει και ένας μεγαλύτερος κόσμος, περισσότερο σημαντικός και περισσότερο, αν θέλετε, σε στιγμές πολιτικά αποφασισμένος, που είναι ο κόσμος του όχι. Είναι ο κόσμος αυτός που την τελευταία πενταετία είδε να συντελείται μια τεράστια οικονομική και κοινωνική καταστροφή που τον έπληξε με πάρα πολύ σοβαρό τρόπο. Είναι τα λαϊκά νοικοκυριά εκείνα που ακόμα και τα λίγα περιουσιακά στοιχεία που
που είχαν πριν την κρίση τώρα τα βλέπουν να είναι υποθηκευμένα στις τράπεζες και να κινδυνεύουν να εκποιηθούν, να εκπληστηριαστούν για να αποπληρωθούν κόκκινα δάνεια που δεν μπορούν να αποπληρώσουν. Και είναι επίσης, πάνω απ' όλα, η νεολαία. Η νεολαία του 80% του όχι, η νεολαία της ανεργίας, του 60% της ανεργίας, η νεολαία της μετανάστευσης και είναι νομίζω αρκετά σημαντικό γιατί είναι ένα πολύ εμφανές παράδειγμα της φρίκης των μνημονίων ότι τα τελευταία 5 χρόνια οι μεταναστευτικές ροές έχουν φτάσει στις 130.000 άτομα το χρόνο και αυτό το δυναμικό είναι η νεολαία αυτής της χώρας, είναι το πιο καταρτισμένο, το πιο επιστημονικά εξειδικευμένο δυναμικό, το οποίο αναγκάζεται να φύγει γιατί δεν έχει εδώ πέρα καμία προοπτική. Όλος αυτός ο κόσμος λοιπόν στις 5 Ιουλίου που δεν έχουμε συνηθίσει να ακούμε τη φωνή του, έχουμε συνηθίσει να την ακούμε σπάνια και μόνο στους δρόμους και στα κοινωνικά κινήματα, ένωσε τις φωνές του και έδειξε ότι εάν ενωθούμε και αν υψώσουμε το ανάστημά μας, πραγματικά μπορούμε να τους σταματήσουμε. Γι' αυτό λοιπόν, αν και είναι λίγο κλισέ, ας πούμε, στις τάξεις της αριστεράς και όχι μόνο, να λέει ότι βρισκόμαστε σε μια πολύ κρίσιμη συγκυρία ή ότι αυτές οι εκλογές είναι πάρα πολύ κρίσιμες, νομίζω ότι αυτή τη φορά αυτό είναι περισσότερο πραγματικότητα από πολλές άλλες. Γιατί αυτό που κρίνεται είναι αν την επόμενη μέρα από τις 20 Σεπτέμβρη θα υπάρχει επαρκής, αντίστοιχη, πολιτική, εκλογική και κοινοβουλευτική εκπροσώπηση όλου αυτού του κοινωνικού ρεύματος που αντιστέκεται εδώ και 5 χρόνια και που στις 5 Ιουλίου είπε όχι μέχρι τέλους. Και γι' αυτό το λόγο κανείς πρέπει να είναι καθαρός και απέναντι σε διάφορα ψεύτικα αντιλήμματα που τίθενται και θα τίθενται όσο θα πλησιάζουμε στην ημέρα των εκλογών από μια σειρά από πλευρές. Το δίλημμα, ας πούμε, να ψηφίσουμε, να δώσουμε άλλη μια ευκαιρία σε ό,τι έχει απομείνει από το ΣΥΡΙΖΑ, τον μνημονιακό και τον μεταλλαγμένο, για να μην βγει η δεξιά, κατά την άποψή μου είναι εντελώς ψευδές. Είναι ακόμα πιο ψευδές και από τα λύση του μνήμης Πασόκ για να φύγει δεξιά και το καθεξής. Το δίλημμα επίσης, μάλλον όχι το δίλημμα, η λύση της αποχής ή της διαμαρτυρίας με την ψήφο, ας πούμε, του Χαβαλέ τύπου Λεβέντης, Ένωση Κεντρών κτλ. Είναι επίσης μια πολιτική στάση που, κατά τη γνώμη μου, η στάση της αποχής είναι στάση ήττας, η στάση της ψήφου διαμαρτυρίας με αυτό το περιεχόμενο είναι επικίνδυνη, γιατί θα βάλει στη Βουλή ένα κόμμα το οποίο θα είναι το πιο πρόθυμο delivery boy, ας πούμε, στην ψήφιση των νέων μνημονιακών μέτρων και στη στήριξη οποιασδήποτε κυβέρνησης συγκροτηθεί για να περάσει και να υλοποιήσει αυτά τα μέτρα. Εμείς θεωρούμε ότι στη σημερινή κατάσταση πραγματικά η λαϊκή ενότητα είναι η μοναδική πολιτική μετοπική συσπήρωση η οποία μπορεί και πρέπει να εκφράσει όλο αυτό το κοινωνικό ρεύμα που αναδείχθηκε στις 5 Ιουλίου και που αναδεικνύεται σε διάφορες στιγμές της κοινωνικής πάλης την τελευταία πενταετία. Και γι' αυτό πιστεύουμε ότι η στήριξη, η εκλογική και η πολιτική της λαϊκής ενότητας είναι πραγματικά μονόδρομος για να μπορέσουμε να οικοδομήσουμε έναν άλλο δρόμο χωρίς μνημόνια, χωρίς χρέος, χωρίς ευρώ. Μας λένε ότι είμαστε το κόμμα της Δραχμής. Νομίζω ότι αυτό είναι κάτι που πρέπει να επιστρέψουμε. Δεν είμαστε εμείς το κόμμα της Δραχμής. Όλος ο υπόλοιπος συνασπισμός των μνημονιακών κομμάτων είναι το κόμμα του ευρώ. Στην πραγματικότητα η λαϊκή ενότητα έχει συγκεκριμένη τοποθέτηση ότι η έξοδος από την Ευρωζώνη και η σύγκρουση με τις πολιτικές της Ευρωπαϊκής Ένωσης και τα ασφικτικά της πλαίσια είναι αναγκαίοι όροι αλλά όχι ικανοί. Γι' αυτό το πολιτικό της πρόγραμμα περιλαμβάνει και μια σειρά ακόμα ριζοσπαστικών μέτρων. Περιλαμβάνει τη διαγραφή του χρέους που δεν είναι βιώσιμο και το οποίο καταδικάζει όλες τις επόμενες γενιές σε μια διαρκή επαναφορά, ας πούμε, της κρίσης της ανεργίας και των πολιτικών της λιτότητας. Λέμε εθνικοποίηση των τραπεζών, εθνικοποίηση των στρατηγικών επιχειρήσεων. Λέμε μια σειρά από άλλα πράγματα και μέτρα τα οποία πραγματικά μπορούν να ανοίξουν ένα δρόμο για ευρύτερες κοινωνικές αλλαγές, ριζοσπαστικές, σε κατεύθυνση μιας διαφορετικής, ας πούμε, πιο δημοκρατικής και πιο δίκαιης οργάνωσης της κοινωνίας. Για να τελειώνω, για να μην σας κουράζω. Πέρα από το πρόγραμμα, νομίζω ότι υπάρχει και κάτι άλλο το οποίο ενώνει όλους εμάς που αποφασίσαμε να συγκροτήσουμε και να ενταχθούμε στο εγχείρημα του μετώπου της λαϊκής ενότητας. Νομίζω ότι όλοι εμείς είμαστε ένα κομμάτι αυτών που μπορεί από διαφορετικό δρόμο και από τη δικιά του πλευρά ο καθένας, όμως με